Καλησπέρα Techmaniacs, Δημήτρης Αμπράζης εδώ και έχω στα χέρια μου το Vivo V29 Lite, νέα συσκευή από την εταιρεία στην μικρομεσαία κατηγορία, μεσαία κατηγορία, αλλά όχι low mid-range φάση, δεν είναι σαν τις συσκευές που κάνουν 5-6 εκατοστάρικα που εκεί έχει πάει η μεσαία κατηγορία πλέον, είναι πιο χαμηλά, συγκεκριμένα στα 379 ευρώ. Είναι μια συσκευή από την γνωστή πλέον στη χώρα μας Vivo που έχει κάποια ωραία χαρακτηριστικά. Προφανώς έχουν γίνει υποχωρήσεις για να πέσει σε αυτά τα χρήματα. Μην ξεχνάμε ότι πέρσι στα 3 εκατοστάρικα παίρναμε συσκευές με χειρότερο επεξεργαστή μέσα, όπως τον Snapdragon 680. Έχουμε δει στα 2,5 εκατοστάρικα Unishock επεξεργαστές. Οπότε εδώ είναι λίγο καλύτερα τα πράγματα. Προφανώς όμως έχουν γίνει και υποχωρήσεις γιατί όλα ανεβαίνουν. Ξέρω θα πείτε πριν πόσα χρόνια παίρναμε ξέρω εγώ με 350 ευρώ φοβερές συσκευές. Αυτά έχουν αλλάξει δυστυχώς. Έχουν ανέβει πολύ οι τιμές όλων των προϊόντων. Λίγο πληθωρισμός, λίγο πόλεμος Κίνας-Αμερικής. Ο εμπορικός πόλεμος, δεν έχουν στείλει tanks. Έχουν γίνει λίγο η κατάσταση, περίεργη και όχι τόσο οικονομική, τουλάχιστον για μια χώρα που δεν έχουμε πολύ έτσι τρελούς μισθούς. Όπως και να έχει, η εταιρεία έχει προσπαθήσει να κρατήσει την τιμή όσο πιο χαμηλά μπορεί και πάμε να τα ανακαλύψουμε. Ξεκινάμε λοιπόν από το κουτί. Vivo Flare Black, δυστυχώς το μαύρο δεν μου γράφει καλά στην κάμερα. 8GB RAM με 128GB αποθηκευτικό χώρο Dual SIM συσκευή. Βλέπουμε και τα δύο iMEI εδώ, iMEI όπως θες το λες. Στο πίσω μέρος έχουμε κάποιες οδηγίες για το που είναι η εταιρεία. Εδώ στην Ελλάδα για την προσωπία. Not for sale, εντάξει προφανώς είναι δείγμα. V29 Lite 5G, προφανώς 5G συσκευή. Και από εδώ και δεν έχει κάτι άλλο το κουτί, όμορφο. Έτσι ασημή. Και να φέρω εδώ το εργαλειάκι μου. Και να κόψουμε μία από εδώ. Μία από εδώ. Να και το κλείσω, μη σφαχτούμε εμείς εδώ. Ταντραν. Και έφυγε. Ανοίγει όμορφα σχετικά. Το Vivo είναι έτσι πιο καθρεφτιζέ η όλη φάση. Οκ, έφυγε αυτό. Έτσι ένα ανθρακί χρώμα. Βάλω το στην άκρη. Το κινητό να έρθει και αυτό στην άκρη. Τα αυτοκόλλητα εδώ και τα λοιπά. Έχει θήκη μέσα μια κλασική θικούλα έτσι σιλικονάτη διάφανη. Χαρτούρα και φορτιστής στα 44W συν το καλώδιο το οποίο είναι λευκό USB σε USB-C και εδώ το pin το οποίο μου θυμίζει, πάντα μου θυμίζει της Vivo, άμα το βγάζαμε κιόλας ωραία που θα ήταν. Τέλος πάντων μου θυμίζει έτσι βγαίνει εδώ, εδώ και έτσι πένα κιθάρας. Μ' αρέσει, εμένα μ' αρέσει. Οκ, είναι αρκετά stylish, απλό, λιτό και απέριτο, όπως πρέπει. Να μπουν και αυτά μέσα, να πάνε στην άκρη. Εδώ, μην το διαλύσω όλα εδώ. Έχω κάνει πυργάκι από κουτιά. Και να πάμε στην ίδια την συσκευή. Να δούμε από πού θα το ανοίξουμε τώρα. Από εδώ, αλλά φαίνεται ότι έχει μπόλικη κόλλα, για να το κρατήσει σφραγισμένο. Οκ. Πες να υπήρχε πιο εύκολος τρόπος. Αυτός. Το πιάσα και άνοιξα από κάτω. Εδώ είναι η συσκευή. Μ' αρέσει πολύ. Το μαύρο δεν είναι ακριβώς μαύρο. Είναι ένα γκρι έτσι, αλλά αν πέφτει το φως το κάνει έτσι να μοβίζει λιγάκι. Γκριζό, μόβο, μαύρο, τέτοιο, το οποίο είναι πάρα πολύ όμορφο. Στα θετικά, σε αυτά τα χρήματα, κυρτή οθόνη, πάρα πολύ ωραία. Πλαστικό το πλαίσιο γύρω αλλά είναι χρωμιωμένο, οπότε δίνει την αίσθηση ότι είναι μεταλλικό. Πολύ ωραία. Πλαστική η πλάτη, αλλά είναι σαν γυαλί και σου δίνει και την αίσθηση γυαλιού στο χέρι.
και μπροστά έχουμε προφανώς γυαλί, αυτό που χρησιμοποιεί η εταιρεία. Βλέπω και μια πιστοποίηση IP54, το οποίο είναι καλό σε αυτά τα χρήματα, φοβερό, γιατί σημαίνει ότι είναι splash proof, δεν είναι ανθεκτικό σε νερά να το βουτήξουμε, ούτε να το πετάξουμε και να το πλύνουμε στο νηπτήρα, αλλά άμα πιάσει μια βροχή ή πέσει ένα ποτήρι νερό στο τραπέζι, δεν έχεις θέμα. Λοιπόν, πολύ πολύ όμορφο, πολύ ωραίο στο χέρι θα έλεγα. Δεύτερο μικροφωνάκι στο πάνω μέρος για active noise cancellation, power button και volume rocker από εδώ, με τη λεπτομέρεια αυτή εδώ που η πλάτη πίσω ακολουθεί, κάνει αυτό το bump εδώ για να ακολουθήσει εδώ την προεξοχή, για να ακολουθήσει τα κουμπιά. Ηχιάκι USB Type-C για την φόρτιση αρχείων, η οποία δυστυχώς είναι USB 2 όπως κλασικά σε όλη τη μεσαία κατηγορία. Το βασικό μας μικρόφωνο και από εδώ μπαίνουν οι SIM μας, δυστυχώς δεν δέχεται επέκταση με microSD. Στο πίσω μέρος έχουμε τις κάμερες, βασικά αυτή είναι που έχει σημασία, μια 64 με f-stop 1.8 και οπτική σταθεροποίηση, πολύ καλή φάση σε αυτά τα χρήματα, και οι άλλες είναι μια 2 MP depth και μια 2 MP macro, εντάξει, για να είναι τρεις οι κάμερες. Παρ' όλα αυτά σχεδιαστικά μ' αρέσει πάρα πολύ η συσκευή και είναι και ασφαίρικα ο φάκος, οπότε δεν έχει τόσες παραμορφώσεις. Πάρα πολύ όμορφη συσκευή. Τουλάχιστον εμφανισιακά της το δίνω από τις πιο ωραίες συσκευές σε αυτή την κατηγορία χρημάτων έχω δει τελευταία. Στην πρόσωψη εδώ πέρα πάνω θα βρούμε την κάμερα την εμπρόστια 16 MP f-stop 2.5. Θα τη δοκιμάσουμε και αυτή, γιατί θα έρθει και αναλυτικό review για την συσκευή. Vivo 5G βλέπουμε εδώ, powered by Android. Πάρα πολύ ωραία στο χέρι, γιατί είναι πίσω κυρτή η επιφάνεια, οπότε όταν το πιάνει στο χέρι το αγκαλιάζει αρκετά όμορφα. Πάρα πολύ ωραία και προκατευθυμένο φιλμάκι προφανώς, έτσι. Και ότι πρέπει το φιλμάκι αυτό για κυρτή οθόνη. Εμένα οι οθόνες μου αρέσουν, τα πλαίσια είναι αρκετά μικρά, πολύ όμορφα. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Μπαταρία 5.000 mAh όσο στείνω εγώ, συνεχίζω να λέω χαρακτηριστικά. Φορτία 44W όπως είδαμε και στο φορτιστή μέσα. Έχουμε 8 GB RAM και στο εσωτερικό, το Snapdragon 695. Όχι το πιο γρήγορο τσιπάκι, αλλά αρκετό για να τρέξει τα περισσότερα χωρίς κανένα απολύτως πρόβλημα. Γενικά είναι μια συσκευή η οποία απευθύνεται σε αυτούς που θέλουν πιο πολύ στυλ στη ζωή τους, η αλήθεια. Είναι πιο πολύ εμφάνιση, χωρίς να χρειαστεί να σκάσουν το χιλιάρικο και πάνω για μια ναυαρχίδα. Η οθόνη παρόλα αυτά είναι AMOLED. Μια χαρά για αυτά τα χρήματα, στα 120 Hz, μια φωτεινότητα που φτάνει τα 1300 nits. Εξαιρετικά. Και μάλιστα είναι 6,78 inches, είναι τεράστια η οθόνη, με ανάλυση 1080x2400, που σημαίνει 388 ppi πυκνότητα σε pixels, που είναι πάρα πολύ καλά. Είναι μια πολύ ωραία οθόνη, όπως η Vivo παραδοσιακά βάζει στις συσκευές της, με πολύ καλή φωτεινότητα για να μην έχουμε θέμα σε θέαση σε εξωτερικούς χώρους, το μεσημέρι, το καλοκαίρι κτλ. Οπότε είναι κομπλέ. Κάτι άλλο δεν νομίζω ότι έχουμε, οπότε πάω να κάνω το στήσιμο και πανέρχομαι. Άνοιξε λοιπόν η συσκευή, κάναμε και ένα Geekbench και γενικά αυτή τη στιγμή τα λίγα λεπτά που την έχω χρησιμοποιήσει μου έχει αφήσει τρομερή αίσθηση στο χέρι, πολύ ωραία έτσι ποιότητα. Μ' αρέσει πάρα πολύ η πλάτη και τα παιχνιδίσματα που κάνει, μ' αρέσει η νησίδα της κάμερας. Προφανώς προτιμώ, εγώ το έχω πει πολλές φορές, τις κυρτές οθόνες γιατί είναι πιο ευγενικές με τα δάχτυλά μου. Και μ' αρέσει πάρα πολύ η οθόνη. Μιλάμε για μια πολύ όμορφη οθόνη, κυρτή βέβαια στις άκρες. Πολύ ωραία χρώματα, πολύ καλή φωτεινότητα, το βλέπεις και λες σαν ανεκτυπωμένο είναι πάνω η όλη φάση και όχι η οθόνη πραγματική από υψηλής ποιότητας εκτύπωση. Πάμε λίγο στις ρυθμίσεις, να δούμε τι ψάρια πιάνει στο κομμάτι της οθόνης. Προφανώς τρέχει το FunTouch της εταιρείας, με το FunTouch 13 για την ακρίβεια, πάνω σε Android 13, από ό,τι λένε θα πάρει και την αναβάθμιση στο 14. Λοιπόν, πάμε στην οθόνη εδώ πέρα, Dark Theme. Καλύτερο μπορεί. Στην κάμερα εννοώ, γιατί εμένα μου αρέσει το Dark Theme. Έχουμε εδώ πέρα Eye Protection. Προστατεύει τα μάτια, βγάζει την ακτινοβολία στην ουσία. Auto Rotate Screen, τα χρώματα. Έχουμε Standard και Pro.
Το standard είναι λίγο πιο κορεσμένα βλέπω και το bright είναι έτσι πολύ πιο φωτεινά και από εδώ πέρα φτιάχνουμε την ψυχρότητα πρακτικά πόσο θέλουμε τέλος πάντων εμείς να είναι η οθόνη. Το αφήνω στο standard που είναι έτσι το πιο ζυγισμένο από τα τρία που έχει. Phone display, ναι. Screen saver clock, ok, κάποια φωτογραφία, refresh rate 120-60 και smart switch για να αλλάζει αυτόματα. Μ' αρέσει, ειδικά σε τόσο πιο οικονομικές τέλος πάντων συσκευές, δεν είναι δεδομένο αυτό. Δεν έχουμε κάτι άλλο από ρυθμίσεις και να φύγουμε από εδώ, να πάμε απευθείας. Καταρχάς ρολάρει πάρα πολύ ωραία η συσκευή. Παρότι ο 695 δεν είναι το πιο δυνατό chip, ξέρω εγώ, της αγοράς, φαίνεται να πηγαίνει καλά και τα 120 Hz προφανώς και βοηθάνε να χαμηλώσω την ένταση και να ανοίξω εδώ βίντεο. Το έφερα λοιπόν και πιο κοντά, γιατί είχαμε τις διαφημίσεις κλασικά. Πάρα πολύ όμορφη οθόνη. Πολύ ωραία χρώματα και οι γωνίες εστέασης είναι αρκετά καλές. Είναι άλλωστε AMOLED οθόνη, αλλά δεν έχει καλές γωνίες εστέασης. Πού πάμε? Πάρα πολύ όμορφη και αρκετά απολαυστική η οθόνη, θα έλεγα. Πάμε σε κάτι πιο φωτεινό στο πλάνο. Βλέπουμε οι γωνίες εστέασης είναι πάρα πολύ καλές. Και από εδώ που το βλέπω εγώ συνήθως στα review όταν τα κάνω είναι πολύ κομπλέ. Νομίζω ότι και το μέγεθος της 6,78 inches για τον 6,8 inches είναι εξαιρετικό για να χαρούμε το περιεχόμενό μας πάρα πολύ άνετα. 20:9 η αναλογία της οθόνης, 388 ppi πυκνότητας έπαιξης που είναι πάρα πολύ ωραία και προφανώς AMOLED. Πάρα πολύ καλά. Και να φύγουμε από την οθόνη, να πάμε στο κομμάτι του ήχου. Και αφού άνοιξα λοιπόν ένα βίντεο για να copyright free φάση, να δυναμώσω. Δυστυχώς ο ήχος είναι μονοφωνικός. Παρόλα αυτά, πάρα πολύ καλή ένταση. Ωραίο μπασάκι. Το νιώθει στη συσκευή τον μπάσο. Καθαρός ήχος. Οι μεσές θα λίγο πιο καθαρές, αλλά είναι αρκετά ok. Και οι ψηλές δεν παραμορφώνουν, δεν τρίζουν, δεν τζιρίζουν. Απλά έχουμε αυτό. Παρ' όλα αυτά, με το ένα ηχείο έχει αρκετά καλή ένταση. Και παρότι δεν έχουμε στέρεο ήχο, είναι αρκετά γεμάτος ο ήχος. Νομίζω πως είναι ok. Θα ήθελα στέρεο ήχο, ειδικά στα 380 ευρώ, αλλά ok. Και να πάμε στο κομμάτι της κάμερας. Εδώ. Η εφαρμογή της κάμερας λοιπόν. 1x, 2x, δεν έχουμε υπερευρυγόνιο. Για να σας πω την αλήθεια, αυτοί οι οχτάριδες δεν με τρελάνανε ποτέ, απλά για social media είναι ok. Δεν έχει, σου δίνει μια 2 MP μάκρο, μια 2 MP depth για τα πορτρέτα. Είναι πιο πολύ για αυτό το κοινό, που δεν τον ενδιαφέρει τόσο το τοπίο, αλλά πιο πολύ το πορτρέτο ενδεχομένως. Γιατί έχει τον depth και γενικότερα η Vivo κάνει παπάδες στα θέματα πορτρέτων. Έχουμε λειτουργία ανοιχτός, πορτρέτο λοιπόν εδώ, ok. Φωτογραφία, βίντεο, το βίντεο 1080 στα 60 από την πίσω κάμερα και από την μπροστινή πάει more settings, δεν με αφήνει εδώ πέρα, 1080 εδώ είναι στα 30 από την εμπρόστια, με αφήνει 1080-60. Front, τα λέει εδώ πέρα όλα. 1080-60 λοιπόν πίσω, 1080-30 στην εμπρόστια. Δεν περίμενα 4K, η αλήθεια είναι, σε αυτά τα χρήματα. Και στο More θα βρούμε 64 MP τράβηξη χωρίς pixel binning, πανοράμα, σκανάρισμα αρχείων, αργή κίνηση, timelapse, Pro Mode, Double Exposure και Dual View. Τα έχουμε δει αυτά σε όλες τις συσκευές της Vivo, δεν υπάρχει λόγος να τρώμε παραπάνω χρόνο. Να φέρω το θανασάκι μου εδώ.
ένα επί. Μ' αρέσει γιατί δεν πρασινίζει τόσο πολύ το φόντο πίσω. Σε αντίθεση με όλα τα υπόλοιπα τηλέφωνα της μεσαίας κατηγορίας. Σχεδόν όλα. Είναι κανένα δυο που θυμάμαι ότι δεν το κάνανε. Να τραβήξω και μία σελφάρα, να το βάλω και σε πορτρέτο και να μειώσω το f-stop, να το πάω στο 0.95 full για να δούμε την αναγνώριση. Αυτό που έλεγα ότι ίσως είναι για πορτρέτα η όλη φάση. Και να πάμε, όχι, φώτο, να ανοίξω και το super macro, το οποίο βέβαια πρέπει να έχει 4 εκατοστά απόσταση γιατί δεν έχει το focus. Εδώ ας πούμε στο περίπου. Και να δούμε τι βγάλαμε. Λοιπόν, ξεκινάμε από τη μάκρο. Είναι η κλασική μάκρο κάμερα στα κινητά της μεσαίας κατηγορίας. Ή το κάνεις από τον υπερευρυγόνιο που να έχει το focus ή μην το κάνεις καθόλου, κατά τη γνώμη μου. Αλλά το έχουν όλα τα κινητά, οπότε δεν μπορούσε να μην το έχει και η Vivo αυτό. 2 MP δεν είναι τρομερή η ανάλυση, δεν είναι τρομερή η ποιότητα. Έχουμε και μια χρωματική αλλίωση όπως όλες αυτές τις κάμερες. Αλλά ξέρω εγώ για social media, άμα βρεις κάτι εντυπωσιακό, μπορεί να είναι ok. Εδώ είναι η selfie. Καλή αναγνώριση περιγραμμάτων. Κάποιες τρίχες μόνο μου φάγε εδώ πάνω, αλλά το συγχωρώ. Πάρα πολύ ωραία και έχει και καλή ποιότητα, η αλήθεια είναι. Βλέπω ωραία υφή στο δέρμα, καλή λεπτομέρεια, καλά τα χρώματα, ωραίο το μποκέ πίσω. Εδώ είναι το 2x, μια χαρά με πολύ καλά επίπεδα λεπτομέρειας. Δεν βλέπω και κάπου να έχει ιδιαίτερο θόρυβο, πόσο μάλλον για συσκευή μεσαίας κατηγορίας. Και εδώ είναι ο 1x, επίσης πολύ καλή ποιότητα. Ούτως ή άλλως ο 2x είναι κρόπ από είναι στην ουσία ψηφιακό zoom, οπότε είναι κρόπ από τον αισθητήρα. Πάρα πολύ ωραία. Φαίνεται ok η κάμερα. Θέλω να το δοκιμάσω και σε διαφορετικές συνθήκες. Άμα μπορούμε να βγάλουμε μια νυχτερινή για παράδειγμα, σε καλό φωτισμό, το δυναμικό εύρος, θα έρθει αναλυτικό review για τη συσκευή. Οπότε μείνετε συντονισμένοι. Η πρώτη εντύπωση είναι ok. Τώρα στο βίντεο μας δίνει και τη δυνατότητα, αν πάει 1080-30, για τη σταθεροποίηση της Vivo, η οποία είναι γενικότερα αρκετά καλή. Θα δούμε και αυτό το κομμάτι όταν έρθει η ώρα του αναλυτικού review. Αλλά ok, μου φαίνεται ok η κάμερα για μια συσκευή αυτή. Θα ήθελα έναν υπερευρυγόνιο, να σας πω την αλήθεια. Όχι γιατί είναι φοβερή η υπερευρυγόνιο των 8 MP, απλά για ψυχολογικούς κυρίως λόγους και για την επιλογή του να το ποστάρω κάτι στο Instagram. Γιατί ούτε για Facebook είναι που μπορείς να ζουμάρεις περισσότερο. Μέχρι Instagram αυτοί οι οχτάριδες. Και γι' αυτό η μεσαία κατηγορία κυνηγάει αυτό το κοινό, το οποίο θέλει απλά social media. Και πάμε στο κομμάτι των επιδόσεων. Να με τονίσω ότι το benchmark το έτρεξε και έκανε κάποιους χρονισμούς από πίσω. Έχει ένα βίντεο μέσα που δεν έχω ιδέα τι είναι αυτό. Δεν τα ανοίγω, copyright, θα το δούμε άλλη ώρα. Και μου έδωσε 2.153 στο multicore του Geekbench, 898 στο single core. Όχι το πιο δυνατό score της μεσαίας κατηγορίας, αλλά εκεί πέρα φεύγεις μετά και στην τιμή. Είναι ok, δεν είναι κακό. Είναι περίπου εκεί που δίνουν και τα ανταγωνιστικά από τη Xiaomi σε αυτά τα χρήματα, επίσημες τιμές, έτσι. Κάτι 12, κάτι Redmi Note 12 το απλό. Είναι ok, πρακτικά μπορείς να κάνεις τα πάντα και τα 8 GB RAM είναι αρκετά για να έχεις και λίγο multitasking, χωρίς ιδιαίτερα κολλήματα. Την ώρα που το χρησιμοποιώ δεν μου έχει κολλήσει κάπου η συσκευή, αρκετά γρήγορα ανοίγουν όλα. Έτσι, να ανοίξω και το music εδώ. Μια χαρά γρήγορα ανοίγουν όλα. Δεν έχω κάποιο θέμα. Δεν ξέρω τώρα αν το γεμίσεις 700 εφαρμογές. Τους άλλους η μεσαία κατηγορία δεν είναι για να περάσει 200 εφαρμογές και 230 και 270 που έχω φτάσει εγώ στο κινητό μου. Είναι για πιο normal πράγματα, social media, messengers κτλ. Τα απλά πράγματα. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, μπαταρία. Το άνοιξα και ήταν στο 37%. Η κάμερα γράφει 47 λεπτά, σχεδόν μία ώρα και έχει χάσει ένα 5% μόνο. Ναι, 6.38 ήταν με το που το άνοιξα και τελείωσα το setup. Τον αρχικό οδηγό μπορούσα να δω την στάθμη της μπαταρίας, που δεν κάνει και πολλά εκεί πέρα, μετά άρχισε τους χρονισμούς. 38 πες λοιπόν. 6% σε μία ώρα είναι κομπλέ. Είναι πολύ κομπλέ και δεν είναι ότι απλά χάζα φωτογραφίες. Είδαμε βίντεο, παίξαμε μουσική, ανοίξαμε την κάμερα, έκανα το benchmark, έκανα τους χρονισμούς που πάντα και είναι αυτά. Οπότε σαν πρώτη εντύπωση είναι αρκετά καλή. Θα ρωτήσω εδώ πέρα, έτσι.
πάνω στην οθόνη, ούτε σε κουμπάκια κτλ. Εδώ και από εδώ. Αρκετά γρήγορος και έχουμε και το Face ID. Ναι, το έχω βάλει κλασικά. Ξεχνάω πάντα να βάλω στο Face ID να ανοίγει την οθόνη και να μην το αφήνει στην οθόνη κλειδώματος. Και αφού βρήκα τη ρύθμιση, δεν θυμόμουν ακριβώς που είναι, πολλές φορές αλλάζει σε πολλά κινητά. Εδώ για να δούμε. Ανοίγει κατευθείαν τώρα. Εδώ είναι κλειδωμένο. Άνοιξε κατευθείαν. Πάρα πολύ καλά. Μ' αρέσει πάρα πολύ εμφανισιακά, το ξαναλέω. Είναι πολύ έτσι stylish, πολύ όμορφη συσκευή, πολύ ωραία αίσθηση στο χέρι και στο κράτημα, ωραίο κράτημα, παρότι είναι τεράστια η οθόνη, 6,8 inches σχεδόν. Μ' αρέσει πολύ η οθόνη. Ο ήχος θα ήθελα να είναι στερεοφωνικός, αλλά δεν είναι κακός για μονοφωνικός. Η κάμερα βασική, έτσι, ούτως ή άλλως αυτά τα χρήματα στα 3-4 εκατοστάρικα δεν περιμένουμε και θαύματα. Επιδόσεις δεν θα με χάλαγε ένα 778, αλλά συνήθως αυτόν τον βρίσκουμε σε λίγο πιο ακριβές συσκευές. Εδώ σε αυτή τη διαφορά και το 50 στην τιμή κάνει διαφορά για τον επεξεργαστή, αλλά είναι ένα ok τσιπάκι γνωστό, το έχει στήσει πολύ καλά η εταιρεία, οπότε δεν είδα κάποια κολλήματα, ακόμα και την ώρα που κάνουν τους χρονισμούς στο στήσιμο και τα λοιπά που συνήθως κάποια κινητά της μέσας κατηγορίας κάνουν. Εδώ ρολάρει μια χαρά. Μπαταρία φαίνεται ok, θα πέσουν οι δοκιμές και θα δείξει για περισσότερες πληροφορίες. 44W φόρτιση σημαίνει κάνα 45 λεπτό με 50 λεπτά για πλήρη φόρτιση. Θα το δοκιμάσουμε γι' αυτό και θα δούμε. Αυτά λοιπόν από το Vivo V29 Lite. Καλή η πρώτη εντύπωση. Τίμιο φαίνεται. Μην αρχίσετε εγώ βρήκα στο Scrooge την προπέρσινη ναυαρχίδα στα 400 ευρώ. Ναι, μιλάμε για επίσημες τιμές ελληνικής αντιπροσωπείας που έχεις κανονικά και το service σου, που έχεις κανονικά την υποστήριξη που σίγουρα παίζει, είναι whitelisted στα δίκτυα και παίζει το 100% των δυνατοτήτων του από θέμα δικτύων. Οπότε ναι, είναι μια πολύ ok πρόταση εκ πρώτης. Θα δούμε στο αναλυτικό review, να δούμε και τι ψάχνει κάνει η κάμερα. Γιατί η Vivo φημίζει ότι έχει καλή κάμερα γενικότερα και όσες συσκευές έχω δοκιμάσει δεν έχει κάποιο ιδιαίτερο θέμα. Θα δούμε. Αυτά λοιπόν από το Vivo V29 Lite. Αν σας άρεσε το βίντεο, thumbs up. Αν δεν έχετε κάνει ήδη, link σε όλες τις συμπεριαθή καμπανάκι να πενετοποιήσεις. Πείτε μου τη γνώμη σας στα σχόλια. Πώς σας φάνηκε η συσκευή σαν πρώτη επαφή και να είστε όλοι καλά. Να περνάτε καλά και μέχρι το επόμενο βίντεο. Τα λέμε.